Εκεί, εκπομπή. Το καινούργιο αυτοκίνητο, το Γιώτα Χέρμπιτ. Χέρμπιτ. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Οδηγός ο Έλα, έλα. Γιώργος. Φάσου Φιούριδος. Περίμενε. Ποιο πιστεύει. Δεν πάει, θα σπάσει. Άκου λοιπόν. Λέγε. Πρώτη εδώ. Δευτέρα εδώ, Ζυγιπή. Ναι ρε. Τρίτη εκεί. Άντε ξέρει ρε μαλάκα, τι. Πρώτ. Ναι. Η πρώτη. Συμπλέξει η πρώτη. Ζήτω! Άλλαξε κοίτα. Δεν μπορώ να κάνω ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να το πάρω και πιο πίσω λίγο τέσσερα ρε μαλάκα. Καλά είναι, καλά είναι. Μη πατήσεις το κασούλι. Ρε μη πάθει ρε μαλάκα. Άλλαξε κοίτα, βάλει τρίτη. Συμπλέξει. Δεν πολύ που το πρώτη και για μπότσι μου. Να πρώτη. Πού γαμίθηκε ρε μαλάκα. Βάλε. Ναι ρε, δεν μπορώ αυτό την ροχλή του τιμόιμ ρε μαλάκα. Πάντως συμπλέξει. Τρεις πρωτοδό ρε. Πάντως συμπλέξει, τέρμα. Συμπλέξει πάτα. Κάτσε και μου τούινε. Για ό,τι αυτοκίνητος γάμω. Εδώ είσαι. Μην ποτείς πολύ κάνει. Καλά μαλάκα. Αυτό δεν μπορεί να ακουμπάτε πολλά. Συμπλέξει δεν πατάει. Ρε πατάω, δεν μπορεί να το προλυγίσω ρε μαλάκα. Μην μανάτε τα λαμπάκια, δεν μπορώ να λυγίσω. Αλήθεια, σταμάτε με τρίτη. Λαλά, 120 φτάσει. τι μαλακία τώρα. Άσε Κύριος.